Μορφήν αναλύωτος ανθρώπων κατ' ουσίαν πολιές πνευριών περιτομήν θελήσει καταδέχεις αρχική όπως παύση τα σκιών Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Εσεν αυτού του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοπρίσου αλλίων. Κύριε ελέησον. Δέουνε Θεέ υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας και σωτηρίας των βουλών σου. Πάνω Δέσποτα, εις πολλά έτη δέσποτα. και εις τιμήν και μνήμην του εν Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας του Ουρανοφάντορος. Καθίστε. Πολιτείας και του στρατού, αγαπητοί αδελφοί. Σήμερα και συγχαίρω τον Περιφερειάρχη για αυτήν την πρωτοβουλία, την πρώτη ημέρα, εδώ σε αυτό το κατάστημα, εδώ στην Περιφερειακή Ενότητα της Ροδόπης, εδώ που εργάζονται όλοι μαζί ενενή στόματι για το καλό και για την πρόοδο αυτής της περιοχής και αυτού του νομού, αυτήν την πρώτη επίσημη μέρα του έτους, ευλογούμε τα δώρα τα αυτά, αλλά και ό,τι σήμερα υπάρχει στα τραπέζια όλων των οικογενειών και των ανθρώπων, με την προσευχή ο Θεός να τα αυξάνει και να τα πληθύνει και να μην υπάρχει άνθρωπος πάνω στον κόσμο, αλλά και στην δική μας εδώ περιοχή που να στερείται από αυτά. Είμαστε χρόνια πολλά, αυτά λοιπόν τα χρόνια να είναι αφενός μεν πολλά, αλλά αφετέρου δεν να είναι καρποφόρα, να είναι δημιουργικά, να είναι αυτά που δεν δρόμο και δίωδο στην αιωνιότητα. Έτσι λοιπόν, ας αγωνιστούμε όλοι μαζί, να δουλέψουμε όλοι μαζί, με ενότητα, με αγάπη, με σύνεση και ας αφουγκραστούμε το τι ζητάει ο κόσμος και ο λαός από μας και εμείς κάνοντας το σταυρό μας ας προχωρήσουμε με εντιμότητα για να δουλέψουμε και εκείνος που είναι πάνω από μας και είναι αυτός που καθορίζει την πορεία ενός εκάστου στη ζωή μας, ας τα φέρει έτσι όλα όπως τα επιθυμούμε και εκείνος όπως γνωρίζει ότι είναι συμφέροντα για μας. Για το καλό και συνέχεια ο Χριστός θα κόψει τα υπόλοιπα. Θα πάρω από εδώ από το κέντρο που υπάρχουν και περισσότερες πιθανότητες να είναι το νόμισμα. Δεν ξέρουμε πού είναι πάντως. Ναι. Ο Χριστός λέει ότι έχει. Έτσι μου είπε. Λοιπόν. Το πρώτο. Όχι, τα πρώτα 4 τα πρώτα μεγάλα και τα υπόλοιπα μικρά. Λοιπόν, το πρώτο είναι για το αγαθό όλων την υγεία. Να συνεχίσω λέγοντας ότι εύχομαι ευτυχία ατομική και οικογενειακή στον καθένα από τους πολίτες, όλους. Και επίσης εύχομαι να είναι μια χρονιά δημιουργική, μια χρονιά προκοπής, τόσο για τους πολίτες, όσο για την περιφέρεια, όσο και για την πατρίδα μας. Είναι γνωστό ότι η πατρίδα μας πέρασε ιδιαίτερα δύσκολες στιγμές. Στιγμές που ανησυχήσαμε όλοι για το ποιο θα είναι το μέλλον. Η κατάσταση αυτή έχει βελτιωθεί σημαντικά, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αυτή την ώρα έχουν λυθεί τα πάντα. Βρισκόμαστε πάλι σε μια καμπή δύσκολη. Θεωρώ όμως ότι ο σοφός ελληνικός λαός που γνωρίζει, κρίνει καλύτερα από όλους και αυτός είναι εκείνος που θα δείξει το δρόμο. Το δρόμο της αλήθειας, του ρεαλισμού και της ειλικρίνειας. Επανατοποθετείτε συνολικά και επανατοποθετείτε παρά τις δύσκολες στιγμές, έχοντας ως γνώμονα την αισιοδοξία, η οποία δεν είναι αβάσιμη, πηγάζει από τις δικές της δυνάμεις. Ζούμε σε έναν τόπο
που έχει ένα εξαιρετικό ανθρώπινο κεφάλαιο. Μια τεράστια δύναμη, η οποία δεν αξιοποιήθηκε όπως έπρεπε επί πολλά χρόνια. Αυτή η δύναμη, σε όλα τα μήκη και πλάτη, σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα επαγγέλματα, θα ενεργοποιηθεί και θα αξιοποιηθεί. Είναι οι άνθρωποι του τόπου, είναι οι άνθρωποι και αυτή τους η αγάπη προς τα πίσω και έχει σημείο αναφορά στο μέλλον, είναι εκείνο που θα μας τρόπους, έχουν μια εξαιρετικά σημαντική γεωγραφική θέση. Για 70 χρόνια την πληρώσαμε ή τη μετέτρεψε. Τώρα αρχίζει ότι υπάρχουν δυστοκίες επικοινωνίες. Το μειονέκτημα αυτό, οι καταναλωτές μας, να είναι δυνητικοί συμπράττοντες σε μια πορεία ανάπτυξη. Όσο αφορά τον υπόλοιπο σχεδιασμό στα υπόλοιπα επίπεδα, θέλουμε να φύγουμε από αυτό που δεν το λέμε εμείς, αλλά από αυτό που καταγράφεται ως διαρθρωτική αδράνεια. Πρέπει να κινήσουμε τις δυνάμεις μας, να σηκώσουμε τις δυνατότητές μας. Και όσο αφορά πέραν της γεωγραφικής θέσης, τις υπόλοιπες δυνάμεις αυτού του τόπου είναι πολλές. Θα πω χαρακτηριστικά ότι οι δυνάμεις αυτού του τόπου είναι και στον πρωτογενή και στον δευτερογενή, αλλά και στον τριτογενή τομέα. Υπήρξαν δυσκολίες πολλές εξαιτίας της κρίσης που βρήκε τις δομές του κράτους μας από επίμαστες. Η δική μας περιφέρεια επλήγει ακόμη περισσότερο από την κρίση αυτή. Αναφέρθηκε οι δύο δείκτες, οι βασικότεροι δείκτες, η αύξηση της ανεργίας και η μείωση του εισοδήματος δείχνουν πολύ μεγαλύτερη σε σχέση με τον εθνικό μέσο όρο. Είναι πολύ μεγαλύτερη. Και αυτό αποδεικνύει το ότι παρά τα τόσα χρήματα, παρά τα τόσα εκατομμύρια ευρώ που ήρθαν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, 3 κοινοτικά πλαίσια, το 4ο ΕΣΠΑ και πόσα άλλα ευρωπαϊκά προγράμματα, δεν οδήγησαν σε ουσιαστική ανάπτυξη. Φυσικά και γίνανε έργα, αλλά προφανώς τα έργα αυτά δεν οδήγησαν σε ουσιαστική ανάπτυξη. Ο στόχος ο δικός μας είναι να σχεδιάσουμε δράσεις και έργα για να πετύχουμε πραγματική ανάπτυξη.